Ήταν μια ιδέα που ζήμωνε μέσα μου καιρό. Πήγαινα από μικρός σε διάφορα μέρη στην Ελλάδα και χορεύαμε και σκεφτόμουν ότι ήθελα να πάρω την παρέα μου και να έρθω να το κάνουμε και εδώ. Και έλεγα, γιατί όχι, γιατί να μην έρθουμε και εδώ. Πιάνω μια μέρα, ένα μεσημέρι στο Τσίπουρο τον Κώστα και τον Πάνο και τους λέω, είμαστε, το κάνουμε. Θέλαμε ένα διαφορετικό φεστιβάλ από τα συνηθισμένα. Θέλαμε ένα φεστιβάλ να ταιριάζει στη φιλοσοφία και στην κουλτούρα του Κέλλερ. Θέλαμε ένα φεστιβάλ γνήσιο, ένα φεστιβάλ που θα γλεντήσουν όλοι όσοι θα έρθουν, θα αφήσουμε παραδίπλατους ανταγωνισμούς και μαζί σαν συναγωνιστές θα υψώσουμε ψηλά την παράδοση. Αυτό θέλουμε. Δυσκολευτήκαμε στην αρχή. Όλα άρχισαν από το μηδέν. Χαιρόμαστε που η τοπική κοινωνία μας στήριξε και μας αγκάλιασε όλη αυτή την προσπάθεια. Στην ερώτηση πώς θα το πούμε το φεστιβάλ, κοιταχτήκαμε απλά και τρεις και είπαμε κατευθείαν Παλατάκι. Αυτό που θέλαμε να εκφράσουμε μέσα από την ψυχή μας είναι ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους φιλοξενούμε στο νησί. Ένα μεγάλο ευχαριστώ γιατί αυτό που κάνουμε το πιστεύουμε, το ζούμε, είναι γνήσιο, είναι αυθεντικό, το χαμόγελό μας, η χαρά μας, τίποτε δεν γίνεται με προσποίηση, βγαίνουν όλα από ψυχής και αυτή είναι η καρδιά του φεστιβάλ. Αυτός ήταν ο στόχος και αυτό πιστεύουμε το έχουμε καταφέρει, το βλέπουμε στα μάτια όλων όσων συμμετέχουν, το βλέπουμε στα μάτια όλων όταν φεύγουν, το βλέπουμε στα μάτια όλων και το ακούμε στην επικοινωνία που έχουμε και μετά το φεστιβάλ, όπου γινόμαστε φίλοι και σμίγουμε για πάντα. Θέλουμε ο κόσμος που θα επισκεφτεί το νησί μας να δοκιμάσει την τοπική κουζίνα μας, να δει τις γαλάζιες παραλίες μας, να δει το πράσινο, να δει τους τοπικούς χορούς μας και να δει και τις τοπικές φορεσιές. Είναι απίστευτο πως κάθε φορά την τελευταία μέρα ξεχνάμε την κούραση όλων των μηνών, ξεχνάμε όλη τη δουλειά που έχουμε κάνει και όλο το άγχος. Θυμάμαι πάρα πολύ έντονα μια συγκεκριμένη στιγμή στο περσινό φεστιβάλ, πριν μπούμε στο πλοίο για να αποχαιρετήσουμε τους χορευτές. Μια κυρία μεγάλης ηλικίας γύρισε πίσω από το πλοίο, με αγκάλιασε, με φίλησε και μου το ευχαριστώ για όλα.